Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Απόψε είναι Δευτέρα, 3 Απριλίου του 2023, σαν σήμερα το 1770, ένα χρόνο πριν την εκδήλωση της εξέγερσης των Ορλόφ, των Ορλοφικών, γεννήθηκε ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, γιος του Κωνσταντή Κολοκοτρώνη, στο Ραμοβούνι Μεσσηνίας. Το έχουμε ξαναπεί, θεωρώ ότι δεν ξέρω αν γίνεται σκόπιμα ή αν εκπορεύεται από κάποιο κέντρο, αλλά η προσωπικότητα του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη δεν έχει αναδειχθεί όπως του αξίζει και σύμφωνα με τον ρόλο που έπαιξε στην Ελληνική Επανάσταση. Απλά να πούμε ότι κατά την άποψή μου δύο παράγοντες έπαιξαν καθοριστικό ρόλο στην επιτυχία της Επανάστασης. Πολλοί είναι, αλλά λέω τους κυριότερους. Ο ένας είναι η ύπαρξη του ελληνικού πολεμικού ναυτικού που υπερήχε έναντι αυτού των Οθωμανών, και ο δεύτερος ο στρατηγικός νους του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη, οι παρεμβάσεις του οποίου έπαιξαν ρόλο στην πορεία της Επανάστασης στην Πελοπόννησο, από την οποία εξαρτήθηκε φυσικά και η συνολική πορεία της Επανάστασης. Έχουμε πει ποιες ήταν οι βασικές του, η βασική του συνεισφορά. Πρώτον, η κατάληψη της Τριπολιτσάς, αυτό το ιδιοφυές στρατήγημα για την κατάληψή της, και δεύτερον φυσικά η μάχη της στα Δερβενάκια. Θα έλεγα ότι δεν ξέρω με ποια κριτήρια ονόμαζαν στην αρχαιότητα, γιατί εδώ και 2 αιώνες δεν ξέρω αν ονόμασαν κάποιο μεγάλο. Ίσως ο τελευταίος να ήταν ο Μέγας Ναπολέων, ο Μέγας Πέτρος, η Μεγάλη Κατερίνη, μέχρι εκεί δεν ξέρω άλλον να έχουν ονομάσει Μέγα, αλλά θεωρώ ότι εάν τελικώς κάποιος αναγορευτεί σε Μέγα στη νεότερη ιστορία της Ελλάδας, θεωρώ ότι αυτός που το δικαιούται είναι ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης. Τώρα, τι έγινε με τον Θεόδωρο Κολοκοτρώνη? Να πούμε ότι καταρχάς τον φυλάκισαν 2 φορές. Την πρώτη φορά στη διάρκεια του εμφυλίου εν μέσω Επανάστασης, τον φυλάκισαν στην Ύδρα, σε ένα κελί, στο μοναστήρι στην Ύδρα, και τη δεύτερη φορά μετά την απελευθέρωση στο Ναύπλιο. Και εκτός αυτού το σκότωσαν και το γιο στη διάρκεια του εμφυλίου, και ακριβώς επειδή ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης ασκούσε επιρροή, η μορφή του, οι πράξεις του ασκούσαν επιρροή στους πολίτες της ελεύθερης πια Ελλάδας, όποια ήταν τότε η Ελλάδα, στα σύνορα που ήταν ελεύθερη, και επειδή ο Κολοκοτρώνης ανήκει στο λεγόμενο Ρωσικό κόμμα, ήταν μια πολιτική απειλή και για τους Άγγλους και για τους Βαβαρούς, γι' αυτό τον έβαλαν στη φυλακή. Και θεωρώ ότι αυτή η νοοτροπία από το ελληνικό κράτος δεν έχει εκλείψει. Μέχρι σήμερα, ό,τι απειλεί είτε την εξουσία και τους εξουσιομανείς που την κατέχουν και τη διαχειρίζονται, είτε τους εξωτερικούς τους πάτρονες, το εξολοθρεύουν. Έχω παράδειγμα, επιφυλάσσομαι, σύγχρονο παράδειγμα, κάποια στιγμή, γιατί μετρώ τις επιπτώσεις, θα το αναφέρω και αυτό. Τις επιπτώσεις και για τον ίδιο δηλαδή, όχι και μόνο για μένα. Silent scan. Ξέρετε, έχουμε ξαναθέσει το ερώτημα εδώ στην εκπομπή μας. Η Δύση έχει ταυτιστεί με την Ουκρανία, και μάλιστα σύμφωνα με μία άποψη που δεν είναι εκτός λογικής, ίσως να έχει παρασύρει την Ουκρανία μαζί με τους εξουσιομανείς του Κιέβου, και όχι μόνο εξουσιομανείς, ίσως να έχει παρασύρει και την Ουκρανία και τον Ουκρανικό λαό σε μια περιπέτεια. Μια περιπέτεια με πολύ αίμα, πολλούς θανάτους, με προσφυγές, με δυστυχία. Μια δυστυχία που εκτός από αυτούς που πεθαίνουν και τους ανθρώπους που χάνουν τους δικούς τους, θα την πληρώσουν και η επόμενη και η μεθεπόμενη γενιά, όπως έγινε και με την Ελλάδα με τον εμφύλιο. Δεν γίνεται εμφύλιο στην Ουκρανία. Λέω με τον εμφύλιο, όπως την πληρώσαμε και εμείς
Ενώ την κατοχή για τον εμφύλιο και την πληρώνουμε ακόμα και σήμερα, την πληρώνουμε και αυτή. Εν πάση περιπτώσει, αυτό που γίνεται λοιπόν πραγματικά είναι εκτός λογικής. Και γιατί το αναφέρω τώρα? Διαβάζουμε και είδα πολλούς χάρτες, θα δούμε τι λέει και η Ουκρανική πλευρά, ότι οι Ρώσοι, οι Βάγκνερ και ο Ρωσικός στρατός έχουν καταλάβει το κυβερνείο της πόλης, όχι μόνο το δημαρχείο, το κυβερνείο της πόλης, και λέγεται ότι θα ελέγξουν εντός της μέρας, είναι γκρι η περιοχή. Γκρι ονομάζεται η περιοχή η οποία δεν την ελέγχει ούτε ο ένας ούτε ο άλλος, και λέγεται ότι θα την ελέγξουν ως ο νούπου, ίσως και εντός της μέρας, στην περιοχή που βρίσκεται ανατολικά της σιδηροδρομικής γραμμής. Αν ψάξετε να βρείτε ένα χάρτη, θα δείτε ότι αν ελέγξουν και τη σιδηροδρομική γραμμή, λιγότερο από το 15-20% μένει στα χέρια των Ουκρανών. Η Βάγκνερ δήλωσε ότι νομικά ελέγχουν την πόλη, και λέει νομικά επειδή κατέλαβαν και το εμπορικό κέντρο της πόλης, αλλά κυρίως γιατί κατέλαβαν το διοικητήριο της πόλης, το κυβερνείο, το διοικητήριο. Εν πάση περιπτώσει, και φαίνεται ότι εκεί θα επικρατήσουν οι Ρώσοι σε αυτή την πόλη. Οι Αμερικανοί, σοφά ποιούντες, εδώ και 2 μήνες είχαν πει και να χαθεί το Μπαχμούτ δεν σημαίνει και πολλά. Οι Άγγλοι, οι οποίοι ακολουθούν τη δική τους πολιτική, είπαν ότι πρέπει να κρατηθεί το Μπαχμούτ, μαζί με αυτή η άποψη επικράτησε και στους Ουκρανούς. Διαβάζω περίπου 17.000 νεκροί Ουκρανοί στρατιώτες στο Μπαχμούτ. Εγώ σαν αξιωματικός δεν πρόκειται ποτέ να σχολιάσω άσχημα έναν άνθρωπο που υπερασπίζεται την πατρίδα. Το είπαμε, ακόμα και έναν πόντο. Όμως σε κάθε περίπτωση ένας αγώνας, ο στρατιωτικός παίρνει εντολή και αμήνεται εκεί, αλλά πίσω από αυτόν υπάρχουν αυτοί που παίρνουν τις αποφάσεις, τις πολιτικές. Η πολιτική απόφαση να πεθάνουν 15-16.000, 17 πόσοι είναι, γιατί δεν είναι ακριβής ο αριθμός, τώρα η ρωσική πλευρά δίνει 17.800 νομίζω. Η πολιτική απόφαση λοιπόν αυτή κρίνεται. Και αυτή η πολιτική απόφαση χρεώνεται και στην κυβέρνηση του Κιέβου, εν πάση περιπτώσει η χώρα της είναι ό,τι θέλει κάνει, και στη Δύση. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα ζήτημα. Η Δύση έχει ξεκινήσει στην ουσία έναν πόλεμο χρησιμοποιώντας τους Ουκρανούς εναντίον της Ρωσίας. Και αυτός ο πόλεμος, υπάρχουν 2 πιθανότητες όπως είπαμε, ή να κερδιθεί ή να χαθεί. Αφήστε το να κερδιθεί. Άμα κερδιθεί θα είναι σε δύσκολη θέση η Ρωσία, από εκεί και μετά είναι άλλοι λογαριασμοί. Αν χαθεί, τι θα κάνει η Δύση και τι θα έχει να πει απέναντι στον Ουκρανικό λαό? Γιατί δεν έκανε ό,τι περνάει από το χέρι της για να κερδίσουν οι Ουκρανοί? Τι περνάει από το χέρι της? Να έμπαινε η ίδια μέσα η Δύση και να κατατρόπωνε τους Ρώσους. Γιατί αφήνει αυτό το παιχνίδι να παίζεται πάνω από 1 χρόνο και να σκοτώνονται τόσοι άνθρωποι, να καταστρέφονται οι οικονομίες της Ευρώπης, και ποιος ξέρει τι άλλο θα μας συμβεί. Εν πάση περιπτώσει, το Μπαχμούτ λοιπόν είναι το θέμα, και να δούμε τι λέει η Ουκρανική πλευρά, γιατί για τη ρωσική πλευρά σας είπα. Λέει ότι νομικά πλέον το Μπαχμούτ είναι υπορωσική κατοχή. Η Ουκρανία ανακοίνωσε σήμερα ότι οι ρωσικές δυνάμεις απέχουν πολύ από την κατάληψη της πόλης Μπαχμούτ στο ανατολικό τμήμα της χώρας, και ότι οι μάχες μένονται γύρω από το δημαρχείο της πόλης, όπου η οργάνωση μισθοφόρων Βάγκνερ υποστηρίζει ότι ύψωσε ρωσική σημαία. Ο εκπρόσωπος της Ανατολικής Στρατιωτικής Διοίκησης της Ουκρανίας, Σέρχι Τσερεβάτη, δήλωσε στο Reuters ότι δεν είναι σαφές πού οι ρωσικές δυνάμεις ύψωσαν τη σημαία τους και ότι ψευδώς ισχυρίστηκαν ότι έχουν καταλάβει την πόλη. Εγώ δεν είδα τέτοια ανακοίνωση. Είπαν καταλάβαμε το δημαρχείο, το διοικητήριο, και αφού ελέγχουμε το κτίριο που διοικεί την πόλη, νομικά λέει καταλάβουμε την πόλη. Αυτό έχω διαβάσει. Το Μπαχμούτ έχει γίνει πεδίο για μία από τις πιο αιματηρές μάχες του πολέμου, που τώρα βρίσκεται στο 2ο χρόνο του με τεράστιες απώλειες και για τις 2 πλευρές. Ενώ το μεγαλύτερο μέρος της πόλης έχει καταστραφεί από βομβαρδισμούς. Ο επικεφαλής της ρωσικής οργάνωσης της Βάγκνερ, ο Πριγκόζιν, δήλωσε αργά χθες ότι οι δυνάμεις του ύψωσαν τη ρωσική σημαία στο δημαρχείο της πόλης. Ο Πριγκόζιν δήλωσε ότι από νομική άποψη το Μπαχμούτ έχει καταληφθεί από τη Ρωσία, μια ιδέα που απέρεψε με έντονο τρόπο ο Τσερεβάτη. Γίνονται μάχες γύρω από το κτίριο του δημαρχείου, δεν έχουν καταλάβει λοιπόν τίποτα από νομική άποψη, είπε ο Τσερεβάτη.
Το Μπαχμούτ είναι ουκρανικό και δεν έχουν καταλάβει τίποτα. Απέχουν πολύ από κάτι τέτοιο, για να το πω ευγενικά. Τώρα, και πάλι μένουμε στο ίδιο μέτωπο. Η Πολωνία δήλωσε ότι ήδη έχει παραχωρήσει 4 αεροσκάφη MiG-29 στην Ουκρανική πολεμική αεροπορία. Αναφέρεται, νομίζω ότι στην ηλεκτρονική εγκυκλοπαίδεια αναφέρεται ότι έχουν 20-23. Αλλού διάβασα ένα άρθρο, διαθέτουν 14 MiG-29. Πιθανότατα να παρέδωσαν τα 4 από αυτά και νομίζω άλλα 4 έδωσε προχθές η Σλοβακία. Άρα ενισχύεται στο βαθμό που 4 ή 8 αεροσκάφη μπορούν να ενισχύσουν την πολεμική αεροπορία της Ουκρανίας σε αυτή την αχανή χώρα. Ενισχύεται πάντως εκ των πραγμάτων η Ουκρανική πολεμική αεροπορία και παρόλα αυτά παραμένουν τα σοβαρά προβλήματα που αφορούν γενικώς ζητήματα εφοδιασμού, αλλά κυρίως ειδικά ζητήματα εφοδιασμού με πυρομαχικά των μαχωμένων μονάδων. Επειδή έχουν αντικαταστήσει τα ρωσικής κατασκευής για πρακτικούς λόγους, δεν είχαν εργοστάσια παραγωγής πυρομαχικών, νομίζω κάποια που υπήρχαν στη Βουλγαρία τα ενεργοποίησαν και κράτησαν κάποια πυροβόλα, σε γενικές γραμμές όμως τα έχουν αντικαταστήσει με δυτικής κατασκευής πυροβόλα 155 χιλιοστών. Όμως επειδή η κατανάλωση πυρομαχικών είναι απίστευτη σε αυτό το τεράστιο μέτωπο του πολέμου, 1000 μέτρα περίπου μέτωπο, 1000 χιλιόμετρα μέτωπο, κάθε μέρα λέει ότι ρίχνονται 30.000 βλήματα από τη μια πλευρά και άλλα τόσα από την άλλη, ένας ασύλληπτος αριθμός, δηλαδή το μήνα είναι 1 εκατομμύριο. Πού να βρεθούν όλα αυτά? Αντιμετωπίζει λοιπόν σοβαρά προβλήματα με πυρομαχικά και χωρίς έχουμε πει ότι ο πόλεμος στην Ουκρανία είναι βλήματοκεντρικός, δηλαδή γίνεται κυρίως με το πυροβολικό, προηγείται το πυροβολικό, κάνει τη λεγόμενη κατήσχηση του στόχου και στη συνέχεια έπονται οι δυνάμεις ελιγμού. Αφού λοιπόν ο πόλεμος είναι βλήματοκεντρικός, αντιλαμβάνεται ο καθένας ότι χωρίς βλήματα πυροβολικού δεν μπορεί να γίνει πόλεμος. Σε απόκνωση βρίσκονται οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις, καθώς πληθαίνουν οι αναφορές για τις ελλείψεις πυρομαχικών για να αντιμετωπίσουν το ρωσικό στρατό. Σε δηλώσεις του σε ουκρανικό μέσο, ο πρώην υποδιοικητής των δυνάμεων ειδικών επιχειρήσεων της Ουκρανίας, Σερχίη Κρύβονος, υποστήριξε ότι τα κράτη-μέλη του ΝΑΤΟ δεν μπορούν να παράγουν αρκετά πυρομαχικά για τις ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας. Χιλιάδες πυρομαχικά δαπανώνται καθημερινά κατά τη διάρκεια των μαχών στην Ουκρανία. Είπαμε περίπου 30.000, ο αριθμός αυτός βγαίνει από δημοσιεύματα. Τα κράτη-μέλη του ΝΑΤΟ είναι ανίκανα να παράγουν την αναγκαία ποσότητα βλημάτων, ακόμα και αν τώρα αρχίσουν την παραγωγή τους, υπογράμμισε ο Ουκρανός στρατηγός. Το τελευταίο διάστημα πυκνώνουν οι εκκλήσεις και οι αναφορές για την έλλειψη βλημάτων στον Ουκρανικό στρατό. Είναι χαρακτηριστικό ότι και ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, ο Jens Stoltenberg, είχε παραδεχτεί πρόσφατα ότι η Δύση πρέπει να αυξήσει την παραγωγική της ικανότητα έτσι ώστε να αυξήσουν τις παραδόσεις όπλων και πυρομαχικών στην Ουκρανία. Μάλιστα, ο Στόλτεμπεργκ είχε παραδεχθεί ότι ο σημερινός ρυθμός κατανάλωσης πυρομαχικών από τις Ουκρανικές δυνάμεις είναι πολύ υψηλότερος από τον σημερινό ρυθμό παραγωγής. Τι σημαίνει αυτό? Εάν καταναλύσκονται 30.000 βλήματα την ημέρα, ρίπτονται, εκτοξεύονται και παράγονται 20, υπάρχει ένα έλλειμμα 10.000. Πού θα βρεθεί αυτό? Πρόσφατα η Ευρωπαϊκή Ένωση αποφάσισε να ενεργοποιήσει ένα σχέδιο βάσει του οποίου θα παραδώσει σε διάστημα 12 μηνών στην Ουκρανία περίπου 1 εκατομμύριο οβίδες από τα υπάρχοντα αποθέματα και θα προχωρήσει σε κοινές παραγγελίες για οβίδες για βλήματα 155 χιλιοστών. Γι' αυτό έχει προβλεφτεί να διατεθεί το ποσό των 2 δισεκατομμυρίων ευρώ από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτά λοιπόν σε σχέση με το μέτωπο στην Ουκρανία. Απλά θα ήθελα να ξαναθέσω το ερώτημα. Εάν τελικώς σε αυτόν τον πόλεμο, δεν λέω να ιτηθεί η Ουκρανία, δεν κατορθώσει να νικήσει, τι θα έχουν να πούν τότε οι Δυτικοί? Πώς θα διαχειριστούν αυτή την ιστορία στις χώρες της Βαλτικής, στην Πολωνία, στη Μολδαβία, που είναι η χώρα θύμα αυτού του πολέμου? Είναι άλλη μια χώρα θύμα αυτού του πολέμου. Και αυτό γιατί το ξαναθέτω δεύτερη φορά το ερώτημα? Διότι έχουμε πει, όπως έχουμε δει ανθρώπους
ανεπαρκείς τους ονομάζω, δεν θα χρησιμοποιήσω άλλο χαρακτηρισμό, να αποφασίζουν για τις τύχες αυτής της χώρας με τα τραγικά αποτελέσματα. Έτσι, δεν χρειάζεται τώρα να πούμε. Δεν έγινε στον αυτόματο πιλότο, η χώρα δεν μετατράπηκε σε απικία χρέους με 400 τόσα δισεκατομμύρια ευρώ εξωτερικό χρέος. Κάποιοι τη χρέωσαν. Κάποιοι κουφκιοκεφαλάκηδες ή τέλος πάντων μαριονέτες άλλων κέντρων, εσωτερικών και ξένων, κατήντησαν τη χώρα έτσι. Έτσι γίνεται και στο εξωτερικό. Έτσι γίνεται και στο εξωτερικό και θα δούμε τα αποτελέσματα. Τα βλέπουμε δηλαδή, θα τα δούμε. Ελπίζω να μην δούμε τίποτα αποτελέσματα σε άλλα πεδία, όπως για παράδειγμα η χρήση πυρηνικών όπλων και χαθεί ολόκληρη η ανθρωπότητα. Πάμε στο δεύτερο θέμα. Δεύτερο θέμα έχει να κάνει με τη Ρωσία. Εκεί είχαμε χθες μία βομβιστική επίθεση, νομίζω σε καφετέρια έγινε στην Πετρούπολη, στην οποία σκοτώθηκε ένας στρατιωτικός blogger και τραυματίστηκαν 37 άνθρωποι. Οι Ρώσοι λένε ότι πρόκειται για τρομοκρατική ενέργεια. Τώρα ήταν μία επιχείρηση δολιοφθοράς, πόλεμος είναι, μία επιχείρηση δολιοφθοράς. Ποιος την έκανε? Κάποιοι στη Ρωσία λένε ότι την έκανε ο Ναβάλνη και οι άνθρωποι. Το Ναβάλνη είναι ο άνθρωπος ο οποίος θεωρείται ο αρχηγός της αντιπολίτευσης, είναι στη φυλακή νομίζω. Εν πάση περιπτώσει, σημασία έχει ότι έγινε αυτή η βομβιστική επίθεση και πραγματικά ειδικά στην Πετρούπολη, η Πετρούπολη δεν είχε συνεχίσει, είναι μια πόλη της εκπαίδευσης, της παιδείας και του πολιτισμού, δεν είχε συνηθίσει τέτοια πράγματα, έχει πραγματικά δημιουργήσει σοβαρό πρόβλημα στην πόλη και σε ολόκληρη τη ρωσική κοινή γνώμη. Επίσης, επειδή υπάρχουν ζητήματα, θα έλεγα, διαχείρισης, ικανοποίησης της εσωτερικής κοινής γνώμης στη Ρωσία, λόγω του συνεχιζόμενου πολέμου, διαβάζουμε ότι επειδή έχει φύγει πολλοί κόσμος και μάλιστα φίλοι μου που ταξιδεύουν στην Άπο Ανατολή, και αναφέρομαι σε χώρες, στην Κορέα, στην Ταϊλάνδη, στην Ινδονησία, μου έχουν πει ότι υπάρχουν χιλιάδες Ρώσοι οι οποίοι ταξίδευσαν και μένουν εκεί. Προσπαθούν να βρουν τρόπους να πάρουν άδεια παραμονής, να μείνουν εκεί, να μην επιστρέψουν για να μην τους στρατολογήσουν και τους στείλουν στον πόλεμο. Με τον ίδιο τρόπο έχουν πάει μπορεί και εκατοντάδες χιλιάδες στη Γεωργία. Η οικονομία της Γεωργίας και στην Αρμενία, η οικονομία της Γεωργίας λένε ότι έχει ανακάμψει λόγω της παρουσίας, και όσοι φεύγουν έχουν και λεφτά, λόγω της παρουσίας των Ρώσων στην Γεωργία. Επειδή λοιπόν υπάρχουν προβλήματα, γι' αυτό το λόγο οι ρωσικές αρχές, γράφτηκε, δεν ξέρω κατά πόσο είναι προπαγάνδα, ότι κατάσχουν διαβατήρια ανθρώπων που έχουν χρήματα ή αξιωματούχων, υψηλόβαθμων αξιωματούχων, για να μην αυτομολύσουν στη Δύση, για να μην φύγουν στη Δύση. Επαναλαμβάνω, δεν ξέρω πόσο ακριβές είναι αυτό. Επίσης, το Υπουργείο Άμυνας της Βρετανίας συνεχίζει τα δημοσιεύματα για τον πόλεμο. Τη φορά αυτή, ίσως για να, ας πούμε τη λέξη, για να σκεπάσει τις εξελίξεις στο μέτωπο του Μπαχμούτ, που δεν είναι όπως θα ήθελε η βρετανική πλευρά, δημοσίευσε ένα άρθρο το οποίο λέει ότι οι μεγάλες απώλειες των ρωσικών δυνάμεων που βρίσκονται στα μέτωπα οφείλονται σε μεγάλο βαθμό στην υπερβολική χρήση αλκοόλ από τους στρατιώτες. Δεν είμαι σε θέση να κρίνω την αξιοπιστία αυτής της πληροφορίας, αλλά θεωρώ ότι είναι πολύ δύσκολο να είσαι στο μέτωπο και να έχεις και ένα μπουκάλι με βότκα. Πού τη βρίσκουν τη βότκα, όπου την παίρνουν? Δηλαδή, το ότι στη Ρωσία υπάρχει σοβαρό πρόβλημα με τον αλκοολισμό, το ξέρω. Αυτό δεν το συζητάμε. Τώρα, ότι αν αυτό συμβαίνει στο μέτωπο, δεν ξέρω, πάντως το ανέφερε και αυτό, αυτή η μηχανή της ενημέρωσης, σε εισαγωγικά, που λέγεται Υπουργείο Άμυνας της Βρετανίας. Εκτός των άλλων λοιπόν, παίρνει και άλλα μέτρα ο ίδιος ο πρόεδρος της Ρωσίας, ο Πούτιν. Υπέγραψε σήμερα διάταγμα για τη δημιουργία ενός ειδικού ταμείου στήριξης των στρατιωτών που πολεμούν στην Ουκρανία και των οικογένειών τους. Ένα ακόμη κοινωνικό μέτρο που ανακοινώνει ο Ρώσος πρόεδρος εν μέσω της εισβολής στη γειτονική χώρα. Ο ρωσικός στρατός έχει υποστεί μεγάλες απώλειες από τις 24 Φεβρουαρίου του 2022,
όταν ξεκίνησε η εισβολή στην Ουκρανία και έπειτα από πολλές στρατιωτικές ήττες. Ο Πούτιν επιστράτευσε το Σεπτέμβριο 300.000 εφέδρους. Το διάταγμα για την υποστήριξη των υπερασπιστών της πατρίδας, όπως ονομάζεται, δημοσιεύτηκε σήμερα στον επίσημο ιστότοπο της κυβέρνησης της Ομοσπονδίας της Ρωσίας. Σύμφωνα με αυτό, εκτός από τους στρατιωτικούς που πολεμούν στο μέτωπο, το Ταμείο θα στηρίζει επίσης τις συζύγους και τα παιδιά τους. Ο Πούτιν είχε ανακοινώσει στις 21 Φεβρουαρίου τη δημιουργία του Ταμείου αυτού σε ομιλία που είχε κάνει στο Ρωσικό Κοινοβούλιο, αν και δεν έχει γίνει γνωστό το συνολικό ποσό που θα διαθέτει. Καθήκον μας είναι να στηρίξουμε τις οικογένειες που έχασαν τους αγαπημένους τους και να τις βοηθήσουμε να μεγαλώσουν τα παιδιά τους και να τους προσφέρουμε εκπαίδευση και εργασία, είχε σημειώσει ο Ρώσος πρόεδρος. Το Ταμείο αυτό θα προσφέρει στοχευμένη και εξατομικευμένη βοήθεια στις οικογένειες των πεσών των μαχητών, καθώς και στους βετεράνους του πολέμου στην Ουκρανία, είχε διευκρινίσει ο Ρώσος πρόεδρος. Μερικές ημέρες αργότερα ο Πούτιν είχε προσθέσει ότι αρμόδια για το Ταμείο θα είναι η ίδια η κυβέρνηση της Ομοσπονδίας της Ρωσίας. Τώρα, είναι ένα πολύ σημαντικό ζήτημα που βλέπω να παίζει, το είχαμε προαναγγείλει εμείς, το βλέπουμε να παίζει στα δελτία ειδήσεων στη Δύση, είναι η ναυτική βάση υποβρυχίων που κατασκευάζει η Ρωσία στην Χερσόνησο Καμτσάτκα. Και γιατί παίζει αυτή η είδηση τώρα και μάλιστα υπερπροβάλλεται? Γιατί σε αυτή τη βάση θα φιλοξενούνται υποβρύχια πυρηνοκίνητα, τα οποία μπορούν να εκτοξεύσουν τις τορπίλες Ποσειδών. Οι τορπίλες Ποσειδών είναι ένα υπερόπλο, σύμφωνα με όσα αναφέρονται, αν και δεν την έχει δει κανείς, δεν έχει, πάντως σύμφωνα με όσα έχουν διαρρεύσει, είναι στην ουσία ένα μικρό υποβρύχιο, ένα μη επανδρωμένο υποβρύχιο, το οποίο εκτοξεύεται από τα υποβρύχια, μπορεί να κινείται για χιλιάδες χιλιόμετρα στους βυθούς και φυσικά φέρει πυρηνική κεφαλή, η οποία μπορεί να καταστρέψει μια ολόκληρη χώρα. Γιατί είναι σημαντική αυτή η βάση? Διότι γίνεται στον Ειρηνικό ωκεανό, όπου οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, παρότι υπάρχει ένας αντίστοιχος οργανισμός εκεί με το ΝΑΤΟ, δεν έχει έναν ισχυρό στρατιωτικό οργανισμό όπως είναι το ΝΑΤΟ. Νομίζω έχει κάποιο οργανισμό, μου έγραψε κάτω, να σας πω ότι δεν είχα χρόνο να διαβάσω για να δω τι ακριβώς είναι, αλλά δεν υπάρχει. Είναι και η γεωγραφία τέτοια στην περιοχή, παρεμβάλλεται δύο υπερδυνάμεις εκεί, οι οποίες είναι και σε εγκύτητα σε σχέση με τον Ατλαντικό ωκεανό προς τις αμερικανικές και καναδικές ακτές, και αυτά τα υποβρύχια θα είναι εκεί και θα είναι απειλή για τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Λοιπόν, λέει, τα πρώτα φορτία των τορπιλών Ποσειδών έχουν κατασκευαστεί και προορίζονται για το υποβρύχιο Μπελγκορόντ. Αμερικανοί και Ρώσοι αξιωματούχοι έχουν περιγράψει τις τορπίλες Ποσειδών ως μια κατηγορία όπλων, τα οποία θα χρησιμοποιηθούν ως αντίπεινα μετά από ένα πυραυλικό πυρηνικό χτύπημα που θα γίνει ενδεχομένως κατά της Ρωσίας. Οι τορπίλες Ποσειδών μπορούν να καταστήσουν πολλές παράκτιες πόλεις των ΗΠΑ ακατοίκητες. Σύμφωνα με πληροφορίες από το ΤΑΣ, κύρια χαρακτηριστικά των Ποσειδών είναι ότι περιλαμβάνει έναν πυρηνικό αντιδραστήρα που μπορεί να δώσει στην τορπίλη τη δική της πυρηνική ενέργεια, πυρηνοκίνητες τορπίλες. Αναφέρεται μάλιστα πως το πλήρωμα του Μπελγκορόντ ολοκλήρωσε δοκιμές με τις εν λόγω τορπίλες. Υπενθυμίζεται ότι ο Πούτιν ανακοίνωσε για πρώτη φορά την τορπίλη Ποσειδών το 2018, αναφέροντας ότι αυτή επρόκειται να είναι ένα τελείως νέο στρατηγικό πυρηνικό όπλο. Είπαμε ότι δεν υπάρχουν πολλά στοιχεία για τις Ποσειδών, πάντως είναι ένας συνδυασμός τορπίλης και ντρόν που μπορεί να εκτοξευτεί, όπως είπαμε, από πυρηνικό υποβρύχιο. Το όπλο αυτό έχει τις ρίζες του στην εποχή του Στάλιν, ο οποίος ήθελε το σοβιετικό προστάσιο να διαθέτει μια τορπίλη που θα μπορούσε να καταστρέψει τις ακτές των ΗΠΑ. Σε ομιλία του το 2008 ο Πούτιν είχε αναφέρει ότι η τορπίλη Ποσειδών θα είχε απεριόριστη εμβέλεια, κινείται με πυρηνικό αντιδραστήρα όπως είπαμε, ότι θα μπορούσε να λειτουργεί σε ακραία βάθη και να κινείται με μια ταχύτητα πολλαπλάσια από κάθε άλλη τορπίλη ή υποβρύχιο. Κάνουν ελάχιστο θόρυβο,
έχουν υψηλή ικανότητα ελιγμού και επί της ουσίας δεν μπορούν να πληγούν από τον εχθρό. Δεν υπάρχει κανένα όπλο που να μπορεί να τους αντιμετωπίσει, είχε αναφέρει στην ομιλία του ο Πούτιν. Οι Ηνωμένες Πολιτείες από την πλευρά τους ανέφεραν ότι το 2022 η Ρωσία και η Κίνα συνεχίζουν να επεκτείνουν και να διαφοροποιούν τις πυρηνικές τους ικανότητες, συμπεριλαμβάνοντας νέα και αποσταθεροποιητικά συστήματα. Η Ρωσία επιδιώκει πολλά νέα συστήματα με πυρηνική ικανότητα που έχουν σχεδιαστεί για να κρατούν την ενδοχώρα των ΗΠΑ και τους συμμάχους τους σε κίνδυνο. Είχαν αναφέρει οι ΗΠΑ. Η Ρωσία επιδιώκει να αναπτύξει πολλά νέα συστήματα. Ενώ πέρσι το Ναυτικό Ινστιτούτο των ΗΠΑ είπε ότι η ανάπτυξη του Ποσειδών από τη Ρωσία ανατρέπει πλήρως τα δεδομένα σχετικά με τα πυρηνικά όπλα που εκτοξεύονται από υποβρύχια. Ίσως το πιο τρομακτικό είναι ότι αυτό το πυρηνικό όπλο έχει τη δυνατότητα αυτόνομης λειτουργίας. Είναι πλήρως λειτουργικό και θα είχε η χρήση του απίστευτο στρατηγικό αντίκτυπο. Ως νέα πλατφόρμα δεν καλύπτεται από τις τρέχουσες συνθήκες πυρηνικών όπλων, επισήμανε το Ναυτικό Ινστιτούτο των Ηνωμένων Πολιτειών. Είχαμε μια άλλη εξέλιξη και πάλι με τα οπλικά συστήματα. Προσέξτε, δεν το έχουμε πει και ως ιστοσελίδα Infognomon πολιτικά, αλλά και εμείς εδώ δεν κάνουμε δεν διαφημίζουμε οπλικά συστήματα κανενός. Είναι εξελίξεις τις οποίες τις αναφέρουμε για να βγαίνουν κυρίως πολιτικά συμπεράσματα, για να ξέρουμε πού πηγαίνει αυτός ο ανταγωνισμός και τι μπορεί να συμβεί. Λέγεται λοιπόν ότι είχαν τα αμερικανικά μαχητικά, αντιμετώπισαν σοβαρά προβλήματα γιατί και δεν μπόρεσαν να αναγνωρίσουν τους S-300 που είναι εγκατεστημένοι στον θύλακα του Καλίνιγκραντ. Ο θύλακας του Καλίνιγκραντ είναι πολωνικό έδαφος, το οποίο έμεινε στα χέρια των Ρώσων με ακτή στη Βαλτική θάλασσα, έμεινε στα χέρια των Ρώσων μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, εξ όσων γνωρίζω. Αυτή τη στιγμή κατοικείται νομίζω από περίπου 500.000 ανθρώπους, οι περισσότεροι είναι Ρώσοι. Εκεί υπάρχουν και οι πύραυλοι Ισκαντάρ, οι οποίοι μπορούν να φέρουν πυρηνικές κεφαλές και να πλήξουν και το Βερολίνο. Υπάρχουν και οι S-300, υπάρχει και μια πολύ μεγάλη ναυτική βάση εκεί. Λέγεται λοιπόν, τα αμερικανικά μαχητικά αεροσκάφη δεν μπορούν να αναγνωρίσουν τους S-300 επειδή λειτουργούν με τρόπο μη γνωστό για τις ένοπλες δυνάμεις των ΗΠΑ. Από τους πρώτους μήνες της ειδικής επιχείρησης της Ρωσίας στην Ουκρανία, τα αμερικανικά μαχητικά Stealth F-35 Lightning II περιπολούν στον αέριο χώρο πάνω από την ανατολική πλευρά του ΝΑΤΟ. Αυτά τα μαχητικά πετούν για να συλλέγουν ζωτικής σημασίας πληροφορίες εκτός από τις δηλωμένες αποστολές πληροφορίες που έχουν. Στην έναρξη της επιχείρησης, αεροσκάφη F-35 της πολεμικής αεροπορίας των ΗΠΑ στάθμευαν στα ανατολικά σύνορα του ΝΑΤΟ για επιχειρήσεις εναέρειας περιπολίας που περιελάμβαναν αναζήτηση πυραυλικών συστημάτων εδάφους αέρος, ανέφεραν οι Air Force Times. Το Φεβρουάριο του 2022, καθώς τα ρωσικά στρατεύματα ετοιμάζονταν να εξαπολύσουν την επίθεση και την εισβολή στην Ουκρανία, οι 388α και 419α πτέρυγες μάχης της Γιούτα μεταφέρθηκαν στη Γερμανία με αεροσκάφη 5ης γενιάς F-35 Stealth. Μετά την έναρξη της εισβολής, τους ανατέθηκαν αποστολές πάνω από τις χώρες της Βαλτικής κοντά στο θέατρο του πολέμου. Εκεί λοιπόν, σύμφωνα με το άρθρο της ιστοσελίδας του Air Force Times, προσπάθησαν να εντοπίσουν τους S-300, δεν τους εντόπισαν και έκαναν σχετικές αναφορές και ήδη προβληματίζει το θέμα της δυνάμεις της Δύσης. Είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα. Το γεγονός ότι η Ρωσία δεν είχε αναπτύξει μέχρι τώρα πυρηνικά στην Λευκορωσία ανατρέπεται και για πρώτη φορά από τότε που κατέρευσε η Σοβιετική Ένωση βλέπουμε να έρχονται ρωσικά τακτικά πυρηνικά όπλα ακριβώς στα σύνορα του ΝΑΤΟ. Ο πρόεδρος της Ρωσίας διαμήνυσε αρχικά τις 26 Μαρτίου ότι θα αναπτυχθούν ρωσικά τακτικά πυρηνικά όπλα στο έδαφος
της γειτονικής και συμμαχικής προς τη Ρωσία χώρας. Η Ρωσία θα τοποθετήσει τακτικά πυρηνικά όπλα κοντά στα σύνορα της Λευκορωσίας με το ΝΑΤΟ, δήλωσε χθες Κυριακή ο Μπόρις Γκριζλόφ, πρεσβευτής της χώρας στην πρωτεύουσα της Λευκορωσίας στο Μίνσκ, αναγγελία που καταγράφεται εν μέσω της περαιτέρω κλιμάκωσης της διένεξης της Ρωσίας με τη Δύση. Ο Ρώσος πρόεδρος διεμήνυσε, όπως είπαμε, στις 26 Μαρτίου ότι θα αναπτυχθούν τα τακτικά πυρηνικά όπλα της Ρωσίας 13 μήνες μετά την έναρξη του πολέμου στην Ουκρανία. Αυτό χαρακτηρίστηκε ένα σαφές μήνυμα προς τη Δύση. Είναι γνωστό, το έχουμε ξαναπεί, ότι η Ρωσία για την περίπτωση που η κατάσταση εκτραχυνθεί και θα είναι πιθανόν να μετατραπεί σε μια σοβαρή ήττα για τη Ρωσία, κρατάνε πάνω στο τραπέζι πάντα τα πυρηνικά όπλα και κάνουν είτε δηλώσεις είτε και συγκεκριμένες κινήσεις σαν και αυτή για να δείξουν ότι θα τα χρησιμοποιήσουν. Οι δύο σλαβικές γειτονικές χώρες έχουν υπογράψει συμφωνία ένωσης και διεξάγουν διαπραγματεύσεις επί χρόνια για την περαιτέρω ολοκλήρωση αυτής της συμφωνίας, της ένωσης. Η διαδικασία επιταχύνθηκε αφότου το Μίνσκ αποφάσισε να επιτρέψει στη Μόσχα να χρησιμοποιήσει το λευκορωσικό έδαφος όταν εξαπέλυσε την επίθεση εναντίον της Ουκρανίας, και τότε από τη Λευκορωσία μπήκαν για να καταλάβουν ή τέλος πάντων να περικυκλώσουν το Κίεβο. Από εκεί μπήκαν τα ρωσικά στρατεύματα. Τα τακτικά πυρηνικά όπλα λοιπόν θα αναπτυχθούν στο δυτικό τμήμα της Λευκορωσίας προκειμένου να εγγυώνται την ασφάλεια της ένωσής μας, Ρωσίας-Λευκορωσίας, δήλωσε ο Γκριζλόφ στη λευκορωσική κρατική τηλεόραση. Αυτό θα γίνει παρά τον θόρυβο από την Ευρώπη και τη ΣΥΠΑ που έχει ξεσπάσει για το συγκεκριμένο θέμα. Ο Ρώσος διπλωμάτης απέφυγε να δώσει λεπτομέρειες για τις τοποθετησίες όπου θα αναπτυχθούν τα ρωσικά πυρηνικά όπλα, πάντως επιβεβαίωσε ότι θα έχει ολοκληρωθεί η εγκατάσταση αποθήκευσής τους ως την 1η Ιουλίου, όπως έδωσε εντολή ο Πούτιν, και η εγκατάσταση θα γίνει στη Δυτική Λευκορωσία. Η Λευκορωσία συνορεύει προς βορρά με τη Λιθουανία και την Λετονία, προς δυσμάς με την Πολωνία. Πρόκειται για 3 κράτη μέλη της Ανατολικής Πτέρυγας του ΝΑΤΟ που ενισχύθηκαν μετά την ανάπτυξη επιπλέον στρατευμάτων και υλικού που ακολούθησε την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία. Οι ΗΠΑ και άλλοι σύμμαχοι του Κιέβου έχουν εκφράσει την αντίθεσή τους στην ανάπτυξη ρωσικών τακτικών πυρηνικών όπλων στο έδαφος της Λευκορωσίας. Ο Αμερικανός πρόεδρος Τζο Μπάιντεν χαρακτήρισε ανησυχητική την προοπτική αυτή. Το Μίνσκ έκανε σαφές την Παρασκευή ότι θα επέτρεπε στη Μόσχα να εγκαταστήσει διεπηρετικούς βαλιστικούς πυράβλους στη λευκορωσική επικράτεια, εάν κρινόταν απαραίτητο. Άλλο τακτικά πυρηνικά όπλα που μπορούν από εκεί να χτυπήσουν τις πρωτεύουσες των χωρών που προανέφερα, δεν ξέρω αν φτάνουν και μέχρι τη Γερμανία, και άλλο διεπηρετικούς πυράβλους που μπορούν να αυξήσουν έτσι την εμβέλεια, αφού πλέον βρίσκονται πιο κοντά στη Δύση, οι διεπηρετικοί πύραυλοι όχι να καλύπτουν ολόκληρες τις χώρες της Ευρώπης, αλλά να φτάνουν και μέχρι τις ΗΠΑ, και μάλιστα σε πιο σύντομο χρόνο, για αφού θα βρίσκονται πιο κοντά στις ανατολικές ακτές. Τώρα το έχουμε θίξει και αυτό πολλές φορές, το θέμα της οικονομικής ανάπτυξης της Κίνας, η οποία οικονομική ανάπτυξη ήταν προσφορά των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Εδώ και 3 δεκαετίες μετέφεραν τις παραγωγικές τους δραστηριότητες γίγαντες, πολυεθνικοί γίγαντες αμερικανικοί στο έδαφος της Κίνας για να υποφεληθούν από τα φθηνά μεροκάματα, αλλά και από ένα εργασιακό περιβάλλον όπου το κράτος δεν επιτρέπει απεργίες και όλα αυτά. Εκμεταλλεύτηκαν αυτή την κατάσταση, έκαναν με αυτά τα φθηνά προϊόντα, βοήθησαν την οικονομική ανάπτυξη της Αμερικής, αλλά ταυτόχρονα υποθήκευσαν τα στρατηγικά συμφέροντα των ΗΠΑ. Γιατί? Κοιτάξτε εδώ τώρα. Με βάση αυτά που γνωρίζω, στην Αφρική κάνουν, ενώ τους προηγούμενους αιώνες αυτοί οι οποίοι δραστηριοποιούνταν ήταν βασικά η Γαλλία με τις απικίες της, η Αγγλία και αυτή με τις απικίες της, και η Ολλανδία είχε κάποιες απικίες, και η Γερμανία προσπάθησε να κάνει κάτι ψηλά πράγματα. Οι ΗΠΑ επωφελήθηκαν από την Αφρική μέσα από το εμπόριο σκλάβων. Το ξεχνάμε αυτό, έτσι. Να εμπορεύεσαι ανθρώπους. Τι ντροπή. Και όχι μόνο αυτό,
πώς τους είχαν τους ανθρώπους εκεί. Και να σας θυμίσω, κάποια στιγμή θα κάνουμε ειδική αναφορά, πώς ο Ιάκωβος βρήκε το θάρρος, ενώ ήταν φιλοξενούμενος σε μια ξένη χώρα, ο Αρχιεπίσκοπος Αμερικής, και πήγε σε διαδήλωση των μαύρων για τα δικαιώματά τους με τον Μάρτιν Λούθερ Κίνγκ. Τότε η Αρχιεπισκοπή των ΗΠΑ κατέκτησε κορυφαία θέση ως θρησκευτικός θεσμός στις ΗΠΑ. Εν πάση περιπτώσει, οι ΗΠΑ δεν έδιναν και πολύ βάρος στη λεγόμενη Μαύρη Ήπειρο. Να πούμε ότι εκεί, ξέρετε, επειδή ένα από αυτά που σκεφτόμουν να μπορούσα να κάνω ήταν να γράψουμε την ιστορία των ελληνικών κοινοτήτων στην Αφρική. Μου έλεγαν τώρα άνθρωποι που είτε από το Πατριαρχείο της Αλεξανδρίας είτε Έλληνες από την Αφρική, ότι υπήρχε για ένα διάστημα ό,τι ψωμί ψινόταν μέσα σε φούρνους στην Αφρική ήταν σε φούρνους Ελλήνων. Δηλαδή οι Έλληνες είχαν αναπτύξει ακμαίες κοινότητες στην Αφρική, χωρίς η Ελλάδα να είναι μια απεικιοκρατική δύναμη και χωρίς να στηρίζονται σε υποστήριξη της Ελλάδας. Τέλος πάντων, αυτά άλλαξαν, διαφοροποιήθηκαν. Τώρα ποιες χώρες κάνουν παιχνίδι στην Αφρική? 3 χώρες βασικά. Η Κίνα, θα δούμε μετά τι κάνει, η Ρωσία, και αυτή παίζει πολιτικό παιχνίδι κυρίως, και με τη Βάγνερ και με τις διπλωμάτες της, και η Τουρκία. Τώρα για την Τουρκία αφήστε να μην τα πούμε καλύτερα για να μην... Πάμε λοιπόν να δούμε τι γίνεται τώρα. Αυτό που προσπαθεί να κάνει η Κίνα στην Αφρική είναι να υποκαταστήσει στην ουσία το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και την Παγκόσμια Τράπεζα, τα οποία είναι όργανα βασικά των Ηνωμένων Πολιτειών και είναι αυτή η οποία δίνει φθηνά δάνεια στις αφρικανικές χώρες. Και έτσι υποκαθιστά από τη μία πλευρά το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και την Παγκόσμια Τράπεζα, μέσω των οποίων ασκούσαν μια κάποια επιρροή οι ΗΠΑ, και πλέον υποδουλώνει μέσα από το χρέος ή τέλος πάντων υποχρεώνει τις χώρες της Αφρικής μέσα από το χρέος να υπακούουν, αν θέλετε, στα κυλέσματα του Πεκίνου. Λοιπόν, η Δύση φοβάται τη χειραφέτηση των φτωχών κρατών και ευρύτερα του παγκόσμιου νότου και την ενσωμάτωσή του σε ένα νέο οικονομικό χώρο στο πλαίσιο ενός πολυπολικού κόσμου, και αυτό γίνεται κυρίως μέσα από την χορήγηση φθηνών δανείων και όχι με τους υποχρεώσεις του Δουνουτού και της Παγκόσμιας Τράπεζας από την Κίνα. Συναγερμός έχει σημάνει στους σημαντικότερους οικονομικούς θεσμούς της Δύσης για το γεγονός ότι η Κίνα σταδιακά απελευθερώνει τα κράτη της Αφρικής που πλήττονται από ακραία φτώχεια από τα δεσμά του χρέους εκείνο και τα προσδένει στα δικά της δεσμά. Η μετααπικιακή αντιμετώπιση αυτών των κρατών από τη Δύση, που τα έχει φυλακίσει με υπέρογκα μη εξυπηρετήσιμα χρέη, έχει διαμορφώσει ένα σπιράλ οικονομικής υπανάπτυξης με μόνο στόχο τη διαρκή εκμετάλλευσή τους με κάθε τρόπο, πάντοτε υπό το έμβλημα των κανόνων του διεθνούς δικαίου και της προστασίας των δικαιωμάτων των πολιτών τους. Είναι οι όροι που βάζει το δούνο του. Σε αυτό το πλαίσιο, ο πρόεδρος της Παγκόσμιας Τράπεζας δήλωσε στο BBC την Κυριακή 2 Απριλίου ότι ανησυχεί όσον αφορά ορισμένα από τα δάνεια που έχει δώσει η Κίνα στις αναπτυσσόμενες οικονομίες της Αφρικής. Ο David Malpass σημειώνει ότι οι όροι και οι προϋποθέσεις πρέπει να είναι πιο διαφανείς. Την ίδια ώρα, στα διεθνή οικονομικά μέσα μαζικής ενημέρωσης επισημαίνεται, υπό το φόβο χειραφέτησής τους από τη Δυτική Ομηρία, ότι κράτη όπως η Γκάνα και η Ζάμπια αγωνίζονται να αποπληρώσουν τα χρέη τους προς το Πεκίνο. Η Κίνα απαντά με κατηγορηματικό τρόπο ότι οποιοσδήποτε τέτοιος δανεισμός λαμβάνει χώρα σύμφωνα με τους διεθνείς κανόνες. Οι αναπτυσσόμενες χώρες συχνά δανείζονται χρήματα από άλλα κράτη ή πολυμερείς φορείς για να χρηματοδοτήσουν τομείς που θα αναπτύξουν τις οικονομίες τους, όπως οι υποδομές, η εκπαίδευση και η γεωργία. Ωστόσο, οι απότομες αυξήσεις των επιτοκίων στη ΣΥΠΑ και σε άλλες μεγάλες οικονομίες τον τελευταίο χρόνο καθιστούν ακριβότερες τις αποπληρωμές δανείων και εντονότερο το βρόχο του δολαρίου,
επειδή μεγάλο μέρος αυτού του δανεισμού είναι εκφρασμένο σε ξένα νομίσματα, δολάρια ή ευρώ. Συνεπώς τα κίνητρα των λόγω κρατών να απεξαρτηθούν από το δολάριο είναι εμπράγματα και σημαντικά και η Κίνα δεν θα μπορούσε ως δεύτερη οικονομική υπερδύναμη παρά να το εκμεταλλευτεί. Είναι ένα ιδιαίτερο οξύ πρόβλημα για τις αναπτυσσόμενες οικονομίες που δυσκολεύονται να βρουν τα επιπλέον χρήματα που απαιτούνται καθώς πέφτει η σχετική αξία του δικού τους νομίσματος. Είναι διπλό πλήγμα και σημαίνει ότι η οικονομική ανάπτυξη θα είναι πιο αργή, λέει ο Μαλπάς. Η αντιμετώπιση αυτής της πρόκλησης και των συνοπιών της ήταν ένας από τους κύριους λόγους για την επίσκεψη αυτής της εβδομάδας της Αντιπροέδρου των ΗΠΑ Καμάλα Χάρις σε 3 αφρικανικές χώρες. Τώρα ξύπνησαν. Είναι μια επίσκεψη που συνοδεύεται από μεγάλες δεσμεύσεις οικονομικής στήριξης στην Τανζανία και στην Γκάνα. Η στρατηγική του Πεκίνου. Το Πεκίνο έχει γίνει μία από τις μεγαλύτερες πηγές δανείων προς τις αναπτυσσόμενες οικονομίες τα τελευταία χρόνια. Μια νέα μελέτη από το Ινστιτούτο του Κιέλου για την παγκόσμια οικονομία δείχνει ότι παγκοσμίως η Κίνα δάνεισε 185 δισεκατομμύρια δολάρια σε πρόγραμμα διάσωσης σε 22 χώρες μεταξύ το 2016 και το 2021. Σε συνέντευξη τύπου αυτή την εβδομάδα, ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών Μάο Νίνγκ δήλωσε ότι η Κίνα σέβεται τη βούληση των σχετικών χωρών, δεν ανάγκασε ποτέ κανένα μέρος να δανειστεί χρήματα, δεν ανάγκασε ποτέ καμία χώρα να πληρώσει, δεν θα επιβάλλει πολιτικούς όρους στις δανειακές συμφωνίες και να μην επιδιώκει κανένα πολιτικό συμφέρον. Ο Υπουργός Οικονομικών της Γκάνας, Κεν Οφόρι Άτα, ταξίδεψε στο Πεκίνο αυτό το μήνα για συνομιλίες σχετικά με την αναδιάρθρωση των αποπληρωμών του χρέους τους. Η χώρα πήρε επίσης μόλις 3 δισεκατομμύρια δολάρια από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο το Δεκέμβριο. Λοιπόν, τεράστιο θέμα, δηλαδή στην ουσία, ξέρετε τι συμβαίνει με τον Παγκόσμιο Νότο, το έχουμε πει, το εκμεταλλεύονται και η Κίνα και η Ρωσία και στηρίζονται πάνω και σε πραγματικά γεγονότα, απλά τα χρησιμοποιούν για τους δικούς τους στόχους. Εκμεταλλεύονται το γεγονός της αποικιοκρατίας και των σκλαβοπάζαρων, το εμπόριο ανθρώπων, το παρουσιάζουν σε αυτούς τους ανθρώπους και λένε για αυτά που τώρα υφίσταστε φταίνε αυτοί, οι οποίοι έκλεψαν τον πλούτο σας επί δεκαετίες ή και αιώνες, και όχι μόνο αυτό, έκλεψαν και τους ανθρώπους σας και τους πουλούσαν σαν εμπόρευμα κυρίως στις ΗΠΑ, και τώρα γι' αυτό είστε υπανάπτυκτοι και σκόπιμα σας άφησαν υπανάπτυκτους. Εμείς θα σας σώσουμε, πάρτε φτηνότερα δάνεια από εμάς ή ό,τι άλλο. Και έτσι έχουν κατορθώσει ο Παγκόσμιος Νότος να μην υπακούει, να έχει και ένα μίσος απέναντι στη Δύση και να συντάσσεται είτε με τη Ρωσία είτε με την Κίνα. Να πούμε ότι συναντώνται στο Παρίσι η Φόντερ Λάιν, η κυρία Ούρσουλα, με τον Μακρόν πριν την επίσκεψή του στο Πεκίνο για να συνεννοηθούν τι θα πούν, πώς θα πούν και τα λοιπά. Ξέρετε, το επόμενο διάστημα θα δούμε μία χώρα να είναι στο προσκήνιο, να βγαίνει μάλλον, για να το πω πιο σωστά, να βγαίνει ξανά στο διεθνές προσκήνιο, και δεν είναι άλλη από την Συρία. Όπως είπαμε ότι η Συρία από το 2011 δέχθηκε επίθεση με γεωγραφικό επίκεντρο την Τουρκία. Στην Τουρκία εισέρευσαν περίπου 50.000 τρομοκράτες, διεθνείς τρομοκράτες, τζιχαντιστές, με λεφτά του Κατάρ. Προσγειώθηκαν τα αεροπλάνα τους από διάφορες χώρες του κόσμου, ακόμα και από τις ΗΠΑ, το Καναδά, την Αγγλία, τις χώρες της Ευρώπης, τις χώρες Κεντρικής Ασίας. Μουσουλμάνοι τζιχαντιστές προσγειώθηκαν στην Τουρκία, η Τουρκία τους άφησε να περάσουν, όλο συμφωνημένο παιχνίδι, και οι τουρκικές μυστικές υπηρεσίες τους φιλοξενούσαν και σε 5 ξενοδοχεία, και στη συνέχεια, μετά από λίγες μέρες, τους έκαναν και μια περιήγηση στα μουσουλμανικά αξιοθέατα, μετά τους έστελναν στην Συρία, σε μια γειτονική χώρα, για να την καταστρέψουν. Εκεί φιλοξένησαν και λιποτάκτες του Συριακού στρατού, τους μετέφεραν όπλα που τα αγόραζε πάλι το Κατάρ με αεροπλάνα στο αεροδρόμιο των Αδάνων, κυρίως όπλα από τις χώρες της πρώην Ιουγκοσλαβίας, από άλλες ανατολικές χώρες. Αεροπλάνα, φορτία όπλα, με τα οποία εξόπλισαν
έναν ολόκληρο στρατό για να καταστρέψουν τη Συρία, και όχι μόνο αυτό, όταν κατέλαβαν το Χαλέπι, η Τουρκία, οι ληστές από την Τουρκία, λίσταρχοι, λίστεψαν, ξέρετε, η παραγωγική βάση, η βιομηχανική βάση της ολόκληρης Συρίας ήταν στο Χαλέπι. Από τη βιομηχανική περιοχή του Χαλεπίου έκλεψαν βιομηχανικό εξοπλισμό 20 δισεκατομμυρίων δολαρίων οι γείτονές μας οι Τούρκοι, οι φίλοι μας τώρα, ξέρετε, που θα το δούμε στο τέλος αυτό. Λοιπόν, άρα ένα από τα ζητήματα που θα μας απασχολήσει θα είναι η Συρία. Γιατί από το 2011 μέχρι σήμερα αυτή η επίθεση ήταν συντονισμένη από τη Δύση εναντίον της Συρίας, την στήριξε η Ρωσία και η Κίνα στο Συμβούλιο Ασφάλειας του ΟΗΕ και δεν επέτρεψαν διεθνή στρατιωτική επέμβαση, γι' αυτό έδωσαν βάρος σε αυτό που προανέφερα, και σε στρατιωτικό επίπεδο τη στήριξαν η Ρωσία και το Ιράν. Και επειδή το Ιράν δραστηριοποιείται εκτός από το Λίβανο, που από το Λίβανο μέσω της Χεσμολάχ είχαμε 2 πολέμους και μάλιστα ιτήθηκε το Ισραήλ σε αυτούς τους πολέμους, τώρα πλέον το πρόβλημα για το Ισραήλ μεγαλώνει, γιατί έχουμε σοβαρή στρατιωτική παρουσία του Ιράν στην Συρία. Και αυτή η στρατιωτική παρουσία, όσο ανοίγεται το Ιράν, θα δούμε παρακάτω τι μπορεί να γίνει, αλλάζει η παραμετροποίησή της και γίνεται πολύ πιο σοβαρή για το Ισραήλ. Γι' αυτό το Ισραήλ εδώ και 3 μέρες κάνει αεροπορικούς βομβαρδισμούς στη Συρία. Λοιπόν, συνεχίστηκε χθες για 3η μέρα το μπαράζ των Ισραηλινών αεροπορικών επιδρομών στη Συρία. Σύμφωνα με ιρανικά μέσα ενημέρωσης, ένας Ιρανός σύμβολος που είχε τραυματιστεί στην Ισραηλινή επίθεση της Παρασκευής 31 Μαρτίου στη Δαμασκό, πέθανε υποκύπτοντας στα τραύματά του. Αυξάνονται λοιπόν οι εντάσεις στη Συρία, καθώς τα Ισραηλινά πολεμικά αεροσκάφη εξαπέλυσαν ακόμα μία επίθεση στη Συρία τα ξημερώματα της Κυριακής 2 Απριλίου 2023, πλήττοντας έναν αριθμό στόχων στην πόλη Χόμς της κεντρικής Συρίας. Από τον εναέριο χώρο του Λιβάνου μετέδωσε το Συριακό Κρατικό Πρακτορείο Ειδήσεων Σάνα την Κυριακή 2 Απριλίου 2023. Οι επιδρομές είχαν ως αποτέλεσμα τον τραυματισμό 5 στρατιωτών του Συριακού στρατού και την πρόκληση υλικών ζημιών. Γύρω στις 00:35 π.Μ. της Κυριακής, ο Ισραηλινός εχθρός πραγματοποίησε μια εναέρια επιθετική ενέργεια από την κατεύθυνση της βορειοανατολικής Βηρητού, στοχεύοντας ορισμένες τοποθεσίες στην πόλη Χόμς και την ύπαιθρό της. Η αεράμινά μας αναχέτησε τους πυράβλους και εκτόξευσε μερικούς από αυτούς και κατέστρεψε μερικούς από αυτούς. Η επίθεση είχε ως αποτέλεσμα τον τραυματισμό 5 στρατιωτών και ορισμένες υλικές ζημιές, δήλωσε η Συριακή Στρατιωτική Πηγή σύμφωνα με το πρακτορείο Σάνα. Όσον αφορά τον Ιρανό σύμβολο που τραυματίστηκε και τελικά έχασε τη ζωή του, ο Μεγντάτ Μεγκάνη τραυματίστηκε κατά τη διάρκεια της σιωνιστικής επίθεσης τα ξημερώματα της Παρασκευής 31 Μαρτίου 2023 και έγινε μαρτύρησε. Μετέδωσε το Ιρανικό Πρακτορείο Ειδήσεων μέχρι την Κυριακή 2 Απριλίου 2023. Εδώ, για όσους δεν το γνωρίζουν, το μαρτύρησε δεν έχει την έννοια που έχουμε εμείς εδώ, έγινε μαρτυρός σημαίνει βασανίστηκε. Μάρτυρας έχει μια ιερή έννοια για τους μουσουλμάνους. Όταν κάποιος σκοτώνεται για σκοπούς της πατρίδας γίνεται μάρτυρας, εθνομάρτυρας. Υπό αυτή την έννοια λέει μαρτύρησε. Αυτή είναι η 6η επίθεση του Ισραήλ στη Συρία από τον καταστροφικό σεισμό της 6ης Φεβρουαρίου που έπληξε τη χώρα και η 9η Ισραηλινή επίθεση στη Συρία από τις αρχές του 2023. Και να πάμε στο επόμενο θέμα που είναι το προανήγγειλα άλλωστε, είναι οι προσπάθειες που καταβάλει και η Δαμασκός αλλά και ορισμένες άλλες πρωτεύουσες του αραβικού κόσμου να σπάσει η διεθνής απομόνωση του καθεστώτος της Βαγδάτης του Άσαντ και σταδιακά να γίνει ξανά αποδεκτός στον αραβικό σύνδεσμο, που ξέρετε άμα γίνει δεκτός στον αραβικό κόσμο σύνδεσμο, από εκεί και μετά
έχει σπάσει ο αποκλεισμός και είναι πιο εύκολα, θα γίνει πιο εύκολα αποδεκτός και από την υπόλοιπη διεθνή κοινότητα. Αυτό είναι ένα ζήτημα που αφορά την Ελλάδα. Μετά το άρθρο που θα δούμε θα πούμε δύο λόγια γι' αυτό. Ο Υπουργός Εξωτερικών της Σαουδικής Αραβίας, Φαϊσάλ Μπιν Φαρχάν Αλ Σαούντ, αναμένεται να επισκεφτεί τη Δαμασκό τις αρχές της επόμενης εβδομάδας για να παραδώσει επίσημη πρόσκληση για τη Σύνοδο Κορυφής του Αραβικού Συνδέσμου στον Άσαντ. Η Σαουδική Αραβία σχεδιάζει να προσκαλέσει τον Σύρο πρόεδρο Μπασάρ Αλ Άσαντ στη Σύνοδο Κορυφής του Αραβικού Συνδέσμου στο Ριάντ, που θα γίνει στις 19 Μαΐου, ανέφερε το Reuters επικαλούμενο δύο πηγές. Σύμφωνα με τις ίδιες πηγές, ο Υπουργός Εξωτερικών της Σαουδικής Αραβίας, Φαϊσάλ Μπιν Φαρχάν Αλ Σαούντ, αναμένεται να επισκεφτεί τη Δαμασκό στις αρχές της επόμενης εβδομάδας για να παραδώσει την επίσημη πρόσκληση στον πρόεδρο της Συρίας. Η συμμετοχή της Συρίας στον Αραβικό Σύνδεσμο ανεστάλλει τον Νοέμβριο του 2011, μετά την κλιμάκωση της ένοπλης σύγκρουσης στη χώρα αυτή. Έτσι λένε την επίθεση που δέχτηκε η Συρία. Αποτυχάνοντας να αναγκάσουν τις Συριακές αρχές σε παραχωρήσεις υπέρ της αντιπολίτευσης, οι περισσότερες από τις αραβικές χώρες ανακάλεσαν τους πρεσβευτές τους από τη Δαμασκό και εντάχθηκαν στο οικονομικό μποϊκοτάζ της Συρίας. Η Σαουδική Αραβία, το Κατάρ και πολλές άλλες χώρες παρέτειναν τη στρατηγική και την οικονομική βοήθεια σε παράνομες ένοπλες ομάδες που πολεμούν κατά της Συριακής κυβέρνησης στη διάρκεια αυτού του πολέμου, από το 2011 μέχρι πρόσφατα. Τα τελευταία χρόνια, αρκετές αραβικές χώρες συμπεριλαμβανομένων των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων, του Ομάν και του Μπαχρέιν επανέλαβαν τις εργασίες των διπλωματικών τους αποστολών στη Δαμασκό, αλλά το ζήτημα της επαναφοράς της Συρίας ως μέλος του Αραβικού Συνδέσμου εξακολουθεί να προκαλεί συζητήσεις μεταξύ των πιο ισχυρών κρατών μελών του Συνδέσμου. Ο Αραβικός Σύνδεσμος, παλαιότερα ως Σύνδεσμος των Αραβικών Κρατών, ιδρύθηκε τις 22 Μαρτίου του 1945 στο Κάιρο από 7 αραβικά κράτη, δηλαδή την Αίγυπτο, το Ιράκ, τον Λίβανο, τη Σαουδική Αραβία, τη Συρία, την Ιορδανία και την Ιεμένη. Τώρα ο οργανισμός αυτός έχει 22 μέλη. Σκεφτείτε λοιπόν 22 κράτη, 21 να πούν τον Άσαντ, σε αναγνωρίζουμε, μπορείς να επισκέφτεσαι. Είναι ένας ολόκληρος κόσμος. Το Reuters ανέφερε νωρίτερα, επικαλούμενο ανώνυμες πηγές, ότι η Σαουδική Αραβία και η Συρία συμφώνησαν να επαναλειτουργήσουν τις πρεσβείες τους, οι οποίες έμειναν κλειστές από το 2011. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα ζήτημα για την Ελλάδα. Τι πολιτική θα ακολουθήσει η Ελλάδα? Η Ελλάδα μέχρι στιγμής ακολουθεί πολιτική της Δύσης που λέει πλήρης αποκλεισμός. Έχουμε αναθερμάνει τις διπλωματικές μας σχέσεις, έχουμε τοποθετήσει πρέσβη, ο οποίος είπαμε, δεν ξέρω για λόγους ασφαλείας, δεν ξέρω τι επικαλείται, το μεγαλύτερο χρονικό διάστημα μένει στη Βηρητό και μάλιστα σε μια κατοικία που λένε ότι είναι και συμφερόντων της οικογένειας του, πληρώνει το ελληνικό κράτος, αλλά εν πάση περιπτώσει έχουμε μια παρουσία εκεί η οποία είναι, θα έλεγα, συμβολική. Δεν είναι οι σχέσεις που θα έπρεπε να έχει η Ελλάδα με αυτή τη χώρα. Η Συρία είναι μια χώρα και αδελφή χώρα, αλλά και μια χώρα η οποία λόγω της γειτονίας ίσης με την Τουρκία, η Ελλάδα θα πρέπει αυτό να το συνυπολογίζει και με βάση αυτό να αναπτύξει τις σχέσεις της με την Συρία. Εκτός αυτού υπάρχουν και τεράστια οικονομικά συμφέροντα. Η χώρα αυτή έχει καταστραφεί, θα μπορούσε να επαναλειτουργήσει η γραμμή είτε Βόλος Λατάκια είτε Πειραιάς Λατάκια και να συμμετέχει η Ελλάδα στην επιχείρηση ανοικοδόμησης αυτής της χώρας. Είναι μια μεγάλη χώρα, 20-22 εκατομμύρια κάτοικοι, νομίζω περί τα 2 εκατομμύρια Ορθόδοξοι Χριστιανοί, Ελληνοορθόδοξοι. Έχουμε τεράστια συμφέροντα και πιστεύω ότι η Ελλάδα, αν μείνει χρόνο από αυτούς που κυβερνούν από τα θέματα διαχείρισης της εξουσίας, να σκεφτούν λίγο και τα εθνικά μας θέματα σε ό,τι αφορά την Συρία. Υπάρχει μια παροιμία που λένε θέλουν να γιάσουν και δεν με αφήνουν. Και ο Ερντογάν θα μπορούσε να το επικαλεστεί αυτό, γιατί ξέρετε ότι έκανε μια στροφή ο Ερντογάν. Την ανάγκη φιλοτιμία ποιούμενος, ειδικά μετά το σεισμό, και πριν είχε αρχίσει κάποιες ενέργειες, δηλαδή επειδή μέτρησε που είναι το συμφέρον του και επειδή υπήρχαν οι πιέσεις από τις ΗΠΑ που
σε προεκλογική περίοδο θα ήταν πρόβλημα για αυτόν, άρχισε να εφαρμόζει και αυτός κάποιες κυρώσεις κατά της Ρωσίας, δηλαδή δεν επέτρεπε τη μεταπώληση αγαθών που έπαιρναν από τη Δύση, πήγαιναν στην Τουρκία, δεν επέτρεπε την εξαγωγή τους στην Τουρκία, στη Ρωσία. Στη συνέχεια είχαμε μια δήλωση του διοικητή, του Προέδρου της Αζερσάν, που είπε δεν έχουμε ανάγκη τους S-400, εμείς θα κάνουμε καλύτερους. Η Τουρκία. Ναι. Επειδή έκανε ορισμένες καραβάνες, νομίζω ότι θα κάνει. Τέλος πάντων. Και από εκεί και μετά είχαμε τις άλλες στροφές, όπως ξέρετε, την επίσκεψη Μπλίνκεν και όλα αυτά τα καραγκιόζλίκια που γίνονται με την Ελλάδα. Γιατί καραγκιόζλίκια είναι. Και προσπάθησε ο Ερντογάν να δει η Δύση, τι καλά με τη Δύση, να πάρει τα 7 δισεκατομμύρια από την Ευρώπη, να πάρει οικονομική βοήθεια, να έχει πολιτική στήριξη σε μια σειρά από θέματα. Είπε και ναι για τη Φινλανδία. Τις προηγούμενες μέρες, ο πρέσβης των Ηνωμένων Πολιτειών στην Αμερική, ο κύριος Τζεφ Φλέικ, επισκέφθηκε τον Κεμάλ Κιλισδάρογλου. Και δεν το έκανε στα κρυφά ο άνθρωπος. Ήταν μία επίσκεψη η οποία προαναγγέλθηκε και από πλευράς της πρεσβείας των ΗΠΑ στην Άγκυρα και από πλευράς του αρχηγού της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Ποιος είδε τον Ερντογάν και δεν φοβήθηκε? Θεώρησε ότι αυτό είναι μια κίνηση πολιτική των Ηνωμένων Πολιτειών υπέρ του Κιλισδάρογλου και εις βάρος του ιδίου, και επειδή ο Ερντογάν είναι αυτός που ξέρετε, δεν κρατιέται. Ποιος είδε τον Ερντογάν και δεν φοβήθηκε χθες? Για να δούμε τι είπε εναντίον της Αμερικής και εναντίον του πρέσβη. Λοιπόν, λέει, υπονοώντας ο Ερντογάν ότι ο Τζο Μπάιντεν συμμετέχει σε δραστηριότητες υπέρ της αντιπολίτευσης, δήλωσε ότι πρέπει να δώσουμε ένα μάθημα στην Αμερική σε αυτές τις εκλογές. Προσέξτε, να δώσει η Τουρκία μάθημα στην Αμερική. Με σκληρή γλώσσα μίλησε ο Τούρκος πρόεδρος Ταϊπ Ερντογάν κατά του Τζο Μπάιντεν με αφορμή την επίσκεψη του πρέσβη των ΗΠΑ Τζεφ Φλέικ στον Κεμάλ Κιλισδάρογλου. Αφού επισήμανε ότι συνομιλητής του Φλέικ στην Τουρκία είναι η Προεδρία, ο Ερντογάν δήλωσε ότι δεν θα συναντηθεί πλέον με τον Αμερικανό πρέσβη, ο οποίος συναντάται συνεχώς με τον ηγέτη της αντιπολίτευσης. Υπονοώντας ότι ο Τζο Μπάιντεν συμμετέχει σε δραστηριότητες υπέρ της αντιπολίτευσης και εναντίον του ιδίου, ο Ερντογάν σχολίασε ότι πρέπει να δώσουμε ένα μάθημα στην Αμερική σε αυτές τις εκλογές. Ο Τζο Μπάιντεν μιλάει από εκεί. Τι κάνει εδώ ο πρεσβευτής του Μπάιντεν? Δηλαδή ο Τζο Μπάιντεν δίνει εντολή από εκεί, από την Ουάσιγκτον, και τα κάνει εδώ ο πρεσβευτής του. Πηγαίνει και επισκέπτεται τον Κεμάλ, έτσι λέει τον Κιλισδάρογλου. Είναι ντροπή. Βάλτε το μυαλό σας να δουλέψει. Εσείς είστε ο πρεσβευτής. Ο συνομιλητής σας εδώ στην Τουρκία είναι ο πρόεδρος. Με ποιο πρόσωπο θα ζητάτε από εδώ και στο εξής ραντεβού από τον πρόεδρο? Οι πόρτες μας είναι κλειστές για αυτόν. Δεν θα τον ξαναδείτε ποτέ. Θα ξέρετε τα όρια σας. Θα ξέρετε το καθήκον σας ως πρέσβης. Θα μάθεις πώς λειτουργεί ένας πρέσβης. Εάν δεν το μάθεις αυτό, αυτή η πόρτα δεν είναι πανδοχείο για περαστικούς. Δεν πρόκειται να ξαναπεράσετε αυτή την πόρτα. Γι' αυτό ελπίζω ότι προετοιμαζόμαστε καλά για τις 15 Μαΐου. Πάμε καλά. Με τη χάρη του Αλλάχ έχουμε ιδιαίτερα περισσότερους από 6 εκατομμύρια νέους ανθρώπους. Η στάση αυτών των νέων ανθρώπων στις εκλογές είναι πολύ πολύ σημαντική. Τι πάσα μου έδωσε ο Ερντογάν τώρα? Καταρχάς, ακούστε, αυτή είναι η Τουρκία. Και για όσους στην Ουάσιγκτον, πολλοί από τους οποίους είναι πληρωμένοι, έτσι, τα έχουμε πει, με δωράκια τώρα, δεν ξέρω αν τους δίνω και τίποτα άλλο, οι οποίοι είναι φιλότουρκοι στην Ουάσιγκτον. Αυτά να βλέπουν. Δεν πρόκειται η Τουρκία να αλλάξει με τον Ερντογάν. Τώρα με τον Κιλισδάρογλου θα το δούμε. Και ο Ερντογάν λέει: μην μου ξαναζητήσεις ραντεβού. Γιατί θα είσαι εκείνος που ξαναζητήσεις ραντεβού? Θα είσαι στο προεδρικό μέγαρο Ταϊπ, αγαπητέ φίλε Πόντιε? Λοιπόν, προχθές υπάρχει ένας ακροδεξιός εθνικιστής υποψήφιος πρόεδρος, ένας από τους 4 μέχρι στιγμής έχουν εγκριθεί. Ταϊπ Ερντογάν, Κεμάλ Κιλισδάρογλου, Μουαρέμ Ιντζέ και Σινάν Ογκάν. Ο Σινάν Ογκάν λοιπόν, συμμετέχοντας σε μία
τηλεοπτική συζήτηση, είπε το εξής: για τα 6 εκατομμύρια νέους που είπε ο Ερντογάν, έχει μεγάλο πόνο με τα 6 εκατομμύρια νέους, διότι δεν εμπνέει τους νέους ο Ερντογάν. Τι να κάνουμε, είναι παλαιομοδίτης. Λοιπόν, λέει ο Συνάνογαν, έχουμε μετρήσεις στα χέρια μας, είμαι υποψήφιος πρόεδρος, κάνω και εγώ τις μετρήσεις μου. Από τους νέους, από τα 6 εκατομμύρια νέους, το 30% θα ψηφίσει το Κουρδικό κόμμα. Θέλετε να το ξαναπώ? Από τα 6 εκατομμύρια, το 30% θα ψηφίσει το Κουρδικό κόμμα. Γιατί συμβαίνει αυτό? Αυτό συμβαίνει γιατί, και αυτό είναι το πραγματικό πρόβλημα, δεν είναι τι θα ψηφίσουν. Το πραγματικό πρόβλημα είναι στο ποσοστό των Κούρδων στο σύνολο των νέων. Ενώ δηλαδή ο κουρδικός πληθυσμός στο σύνολο της Τουρκίας είναι ας πούμε το 20%, στο σύνολο των νέων είναι το 30%. Τι σημαίνει? Να σας θυμίσω ότι ο Ερντογάν είχε πει σε δύο περιπτώσεις. Η μία είχε κάνει ολόκληρη εκστρατεία. Κάντε τρίτο παιδί. Θα μας φάνε, εννοούσε τους Κούρδους. Κάντε τρίτο παιδί. Γιατί τα δημογραφικά, επειδή παίρνουν τα δημογραφικά από τα πανεπιστήμια και από τη στατιστική υπηρεσία. Στους νομούς της Δυτικής Τουρκίας είναι χειρότερα από την Ελλάδα η δημογραφική εξέλιξη. Και αν υπάρχει κάτι εκεί, είναι από τους Κούρδους που έχουν μεταναστεύσει στους νομούς της Δυτικής Τουρκίας. Σε ό,τι αφορά δε τους νομούς πέρα, ο ρυθμός ανάπτυξης του πληθυσμού είναι 10 φορές μεγαλύτερος από τις νομούς της Δύσης. Ο Ερντογάν λοιπόν είχε πει κάντε τρίτο παιδί. Γιατί φοβάται ότι στο τέλος, ό,τι μέτρα και να πάρει αυτός ο παράφρονος Σοηλού, τώρα περιμένετε, ο Μηταράκης θα πάει μαζί του, έχω οράματα για τη γούνα του μετά, όσα μέτρα και να πάρουν αυτοί, ο Ακάρ και όλοι οι άλλοι δολοφόνοι των Κούρδων, στην κρεβατοκάμαρα θα νικήσουν οι Κούρδοι τους Τούρκους. Γιατί? Άρα ο Ερντογάν λοιπόν το πρώτο που έλεγε κάντε τρίτο παιδί, το δεύτερο. Υποδέχθηκε στο κόμμα το έναν που ήρθε από άλλο κόμμα. Στην Τουρκία ξέρετε οι μεταγραφές είναι απενοχοποιημένες. Μπορεί στη διάρκεια μιας περίοδου, βουλευτικής περίοδου, ένας βουλευτής να αλλάξει 4 κόμματα και να μην θεωρείται ούτε αποστάτης ούτε τίποτα. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Τον υποδέχθηκε λοιπόν με τη γυναίκα του. Πόσα παιδιά έχεις? Λέει 1 ή 2. Τι? Λέει ο Ερντογάν. Εσύ δεν βλέπεις, λέει, το ΠΚΚ λέει κάνουν 10 και 12 και 15, θα μας πνίξουν. Να κάνετε και άλλα παιδιά. Αυτά τα είπε στην κάμερα, έτσι. Δεν είναι αστεία αυτά. Έχει στα χέρια του εκθέσεις σαν και αυτή που έχει ο Συνάνογαν, ο οποίος είναι από το βαθύ κράτος, οι οποίες τι λένε? Ότι σε 10 χρόνια, 15, το πολύ 20, πάνω από το ποσοστό θα ανεβαίνει των νέων στο σύνολο των νέων των Κούρδων, αλλά στο σύνολο του πληθυσμού οι Κούρδοι θα αποτελέσουν πάνω από 50% του συνόλου του πληθυσμού της Τουρκίας. Εκεί είναι το μέλλον της περιοχής. Αυτό δεν έχει αναλύσει σωστά η ελληνική κυβέρνηση. Εντάξει. Ελπίζουμε αυτοί οι δικές μας αναφορές κάποιους ευαίσθητους Έλληνες να τους ξυπνήσουν, και να δουν πού είναι το μέλλον της περιοχής. Διότι μόνον αυτό το μέλλον, μόνον αν επικρατήσουν, διαβάζω τώρα και παρακολουθώ την ρητορική των κομμάτων. Η πιο δημοκρατική, η πιο προοδευτική ρητορική είναι η ρητορική των Κούρδων. Όχι μόνο για τους αυτούς τους, για όλους τους αδικημένους από το τουρκικό κράτος. Κρατήστε το αυτό. Επειδή γίνονται και λέγονται πολλά, δεν ξέρω αν πρέπει να τα αναφέρω, αλλά μου είπαν ότι οι δικοί μας ζητήσαν από την κυβέρνηση της Κύπρου να μην θέσει υποψηφιότητα στον Διεθνή Ναυτιλιακό Οργανισμό για μία θέση στο Διοικητικό Συμβούλιο. Γιατί αυτό ενοχλεί την Τουρκία. Δεν θέλω να το πιστέψω, έτσι. Αλλά θα διαβάσουμε ένα άρθρο που έγραψε ο Λάζαρος Μαύρος για το δόγμα του ενιαίου αμυντικού χώρου. Ο Λάζαρος έχει τις πηγές του εκεί στο πολιτικό σύστημα. Για να δούμε τι μας λέει. Πασιφανές και όχι μόνο έχει τις πηγές του, έχει σπουδάσει νομική εδώ. Είναι ελληνολάτρης, αγαπάει την Ελλάδα μέχρι
πέραν λογικής, πέραν κάθε λογικής, πασιφανές και πασίγνωστον και επί δεκαετίες διαρκώς αποδεικνυόμενο και ακαταπαύστος επαναλαμβανόμενο ότι στο Κυπριακό λύση γιοκ, δηλαδή δεν υπήρξε, δεν υπάρχει και ούτε διαφαίνεται να υπάρξει η πιθανότητα συμφωνισμένης με την Τουρκία λύσης του Κυπριακού. Γιατί να το λύσει η Τουρκία? Κατέχει το 40% του νησιού με 40.000 στρατό και με ό,τι συμβαίνει και από την από εκεί και από την από εδώ πλευρά φαίνεται ότι θα το ελέγξει ολόκληρο. Γιατί να πάει σε μια λύση? Με αυτήν την Τουρκία και για όσο θα συνεχίζει να είναι αυτή η ίδια και απαράλλακτη Τουρκία, αποτελεί ασύγνωστη ματαιοπονία το να προσδοκάτε ή να θεωρείτε ή να δημαγωγείτε περί δίθεν δυνατοτήτων ή της παραμικρής πιθανότητας για συμφωνημένη λύση στο Κυπριακό. Η επιμονή σε πιθανότητα λύσης συνιστά είτε σκόπιμο και δόλιο ψέμα, είτε πλάνη και νηπιώδεις ψευδαισθήσεις. Ακόμη χειρότερη και επικινδυνότερη είναι η επιμονή προσφοράς πρόσθετων λουκουμιών στο στόμα και δελεαστικότερων ευρωπαϊκών κινήτρων προς την Τουρκία προκειμένου να επανέλθει στο τραπέζι διαπραγμάτευσης της λύσης. Χειρότερη διότι φανερώνει πως δεν έχει συνειδητοποιηθεί ακόμη επαρκώς, ούτε με ορθολογισμό έχουν μετρηθεί, πόσα συσσωρεύτηκαν επικίνδυνα σε βάρος της Κύπρου και της Ελλάδος από την αδιέξοδη και αποδεδειγμένα επιβλαβή πολιτική του κατευνασμού που επιδεικνύουν Αθήνα και Λευκοσία επί 49 χρόνια απέναντι στην Τουρκία, στη χώρα κατακτητή του τόπου μας. Καταδεικνύει η τιμή ορθολογική ανάγνωση και την επιβλαβέστατη άγνοια του εμπράκτος υλοποιούμενου φέτα από τη δεκαετία του 1950 και σαφέστατα διακηρυγμένου εναντίον του ελληνισμού, τουρκικού επεκτατικού και νεοοθωμανικού ορθολογισμού. Η πολιτική του κατευνασμού συμβιβασμού απέναντι στην Τουρκία, την οποία ακολούθησαν μετά την Κυπριακή καταστροφή και την ήττα του 1974 η Αθήνα και η Λευκοσία, που είμαστε εδώ, τον ντόμινο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο. Η πολιτική κατευνασμού της Τουρκίας κατά τις κρίσεις 1976, 1987 και 1996. Εδώ είναι το DNA της καταστροφής της Κύπρου και της Ελλάδας. Λοιπόν, η πολιτική του κατευνασμού, συμβιβασμού απέναντι στην Τουρκία, την οποία ακολούθησε μετά την Κυπριακή καταστροφή και την ήττα το 1974 η Αθήνα και η Λευκοσία, επέτρεψαν τη γιγάνθωση της τουρκικής απειλής στο Αιγαίο, στη Θράκη και στην Ανατολική Μεσόγειο. Επέτρεψαν στην τουρκική επεκτατική βουλημία να αυξάνεται απειλώντας ενιαίο τον ελληνισμό. Με ακατάσχετα κάθε φορά προσχήματα για τα νησιά του Αιγαίου, την έκταση των θαλασσίων αποκλειστικών οικονομικών ζωνών και των κυριαρχικών δικαιωμάτων Ελλάδος και Κύπρου. Επειδή η Τουρκία παραδοσιακά εκλαμβάνει την ελληνική συμβιβαστική και κατευναστική πολιτική Αθηνών και Λευκοσίας ως δείγμα των φοβικών συνδρόμων και ως βεβαίωση ότι από όμοιο φόβο οι Έλληνες θα υποτάσσονται σιγά σιγά σε κάθε νέα επιπρόσθετη απέτηση των Τούρκων, από τη λύση νομιμοποίησης του τουρκικού ελέγχου εμφαλόκτηρης της Κύπρου, τον αφοπλισμό και των ελληνικών νησιών του Ανατολικού Αιγαίου. Κατεπίγουσα επιβάλλεται πλέον η υποχρέωση των δύο απειλουμένων κρατών να αναπτύξουν από κοινού τον λεπτομερή στρατηγικό σχεδιασμό και την επίμονη αποτελεσματική υλοποίηση της πολιτικής που εμβριωδώς δοκιμάστηκε από το 1994 και επιβλαβώς εγκαταλείφθηκε από το 2001 από την κυβέρνηση του κυρίου Σιμίτη υπό τον τίτλο του δόγματος ενιαίου αμυντικού χώρου Ελλάδας-Κύπρου. Έκτοτε, αφενός η τουρκική βουλημική επιθετικότητα έχει έντονα εκτραχυνθεί, αφετέρου όμως οι διακρατικές και ευρύτερες διεθνείς σχέσεις στην περιοχή προσφέρουν ευνοϊκότερες συνθήκες στις κυβερνήσεις Αθηνών και Λευκοσίας για την ανάπτυξη της κοινής αποτρεπτικής στρατιωτικής ισχύως στην ξηρά, στη θάλασσα και στον αέρα. Πασιφανές και πασίγνωστον είναι εξάλλου ανέκαθεν ότι η αποτελεσματική και πιστική προπάντων σε κάθε απειλούντα επιβουλέα αποτρεπτική ισχύ των ενόπλων δυνάμεων αποτελεί το ασφαλέστερο κύριο ταμείο και την πιο σίγουρη βάση για την αποδοτικότερη άσκηση της εξωτερικής πολιτικής και την επωφελέστερη αξιοποίηση των διεθνών σχέσεων, διασφαλίζοντας και τις αναγκαίες συνθήκες ικανότερης οικονομικής και εσωτερικής πολιτικής των κρατών. Και αν τούτο ισχύει γενικά και διαχρονικά για όλα τα κράτη του κόσμου, ως κατεπήγον πρώτη στο καθήκον σαλπίζει προς τους κυβερνώντες σε Κύπρο και Ελλάδα εξαιτίας της εκτραχυνόμενης τουρκικής απειλής.
ιδίως στις σημερινές συνθήκες που έχει διαμορφώσει η συνεχιζόμενη για 13ο μήνα ρωσική εισβολή στην Ουκρανία, η οποία επέχει θέση κινδύνου παγκόσμιας σύραξης. Προφανή και δικαιολογημένη απογοήτευση, για αυτούς ακριβώς τους λόγους, προκάλεσε η παντελής απουσία αναφορά στην ζωτικώς επιζητούμενη και προεκλογικώς υποσχεθής από τον Χριστοδουλίδη αναζωογόνηση έμπρακτης ανάπτυξης της λογικής του ενιαίου αμυντικού χώρου κατά την πρώτη επίσκεψη του νεοεκλεγέντος Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας Νίκου Χριστοδουλίδη στην Αθήνα και στις συνομιλίες που είχε με τον Πρωθυπουργό της Ελλάδος Κυριάκο Μητσοτάκη. Τίποτα δεν ανακοίνωσαν επί του ζητήματος. Χειρότερο είναι εάν ουδέν συζήτησαν. Παρηγορητικό θα είναι εάν έστω, εκτός δημοσιότητας, συνεννοήθηκαν να το πράξουν ευθύς αμέσως σε επόμενη, επαρκώς προετοιμασμένη λεπτομερώς για το ζητούμενο συνάντηση των δύο ηγετών με τους καθήλυνοι πολιτικούς και υπηρεσιακούς αρμοδίους των δύο κρατών και των ενόπλων δυνάμεων αμφωτέρων. Διότι δεν συγχωρείται πλέον να παραμένει μη επαρκώς προπαρασκευαζόμενο ενόπλος οποιοδήποτε ζωτική σημασία σημείο ξηράς, θαλάσσης και αέρος του κενού και ενιαίου μετώπου απέναντι στην τουρκική απειλή. Ολέθριο θα καταστεί για αμφότερα τα κράτη οποιοδήποτε νέο αφύλακτο 5 μίλι κερίνιας στον Εύρο, στο Αιγαίο και στην Κύπρο. Και μόνο όταν η ανάπτυξη πιστικής προσπάντησης της αποτρεπτικής ισχύως των ενόπλων δυνάμεων Ελλάδος και Κύπρου σε όλο το εύρος του ενιαίου αμυντικού μετώπου κατορθώσει να πείσει και την Τουρκία για το ανέφικτο της επεκτατικής στρατηγικής της, θα δυνηθεί η εξωτερική πολιτική να ελπίζει ένα τραπέζι ισοδύναμων διαπραγματεύσεων με επιδίωξη κατήσχησης του διεθνούς δικαίου. Να πάμε στο τελευταίο θέμα και να το συνδέσουμε με αυτό. Εγώ πιστεύω ότι ο Λάζαρος Μαύρος μπορεί να ελπίζει ότι, αλλά το ποτάμι, ξέρετε, μπορεί να διαλύθηκε, αλλά η λογική του ποταμιού βρίσκεται στην κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη. Αφήστε που είναι άδικο και έδωσε υπουργείο σε ένα μέλος του ποταμιού, ενώ ο ίδιος ο Μητσοτάκης έλεγε ότι είναι κατά της συνθήκης των Πρεσπών, έδωσε ένα υπουργείο σε ένα μέλος του ποταμιού και έδωσε τη θέση του Γενικού Γραμματέα Αθλητισμού σε ένα που ψήφισε τη Συμφωνία των Πρεσπών. Που δίνει το δικαίωμα στον καθένα να πει ότι είναι υποκριτές αυτοί που έλεγαν ότι είναι κατά της συμφωνίας και ότι στην ουσία βολεύτηκαν με την υπογραφή, την προδοτική υπογραφή που έβαλαν τα μέλη του ΣΥΡΙΖΑ. Ο πρόεδρος και τα μέλη του ΣΥΡΙΖΑ για να εγκριθεί αυτή η άθλια συνθήκη. Το να περιμένει λοιπόν όσο επικρατεί αυτή η λογική ο Λάζαρος Μαύρος και όσοι από εμάς περιμένουμε να ζωντανέψει το δόγμα του ενιαίου αμυντικού χώρου, θα έλεγα ότι είναι και φενάκι. Πόσο μάλλον όταν, ενώ συνεχίζεται η πολιτική της Κύπρου της Τουρκίας στην Κύπρο. Πρόσφατα πήγαν κάτι οι υφυπουργοί Τούρκοι πήγαν στα κατεχόμενα. Όταν πάλι δήλωσε χθες ο Τσαβούσογλου ότι η Κύπρος λέει είναι διαπραγμάτευτη. Όταν η Τουρκία ζητάει από την Ελλάδα και η Ελλάδα δέχεται να στηρίξει την Τουρκία στη θέση του Γενικού Γραμματέα του Διεθνούς Ναυτιλιακού Οργανισμού, ο οποίος είναι ένα εργαλείο στα χέρια της Τουρκίας να στραφεί ακόμα περισσότερο εναντίον της Κύπρου. Τι να περιμένουμε, ποιο δόγμα είναι αμυντικού χώρου? Πήγε ο Δένδιας στις σεισμόπληκτες περιοχές. Γιατί πάει τώρα ο Παναγιωτόπουλος? Τι πήρε πίσω η Τουρκία από όσα έχει εκτοξεύσει είτε φραστικός είτε και πρακτικός εναντίον της Ελλάδας? Πήρε πίσω το τουρκολιβικό μνημόνιο, πήρε πίσω τη γαλάζια πατρίδα, έχει κάνει πίσω από την Κύπρο. Με τι πρόσωπο πάει ο Έλληνας Υπουργός Άμυνας να πάει, λέει, στις σεισμόπληκτες περιοχές με τον ΑΚΑΡ? Δηλαδή με αυτόν οι οποίοι έχουν ετοιμάσει το φέρετρο της Ελλάδας να πάμε και βόλτα, να μας δουλεύει όλη η ανθρωπότητα. Και σαν να μην έφτανε αυτό, λέει, θα πάει και ο Μηταράκης με το Σοηλού. Καλά, ο Μηταράκης δεν ξέρει ποιος είναι ο Σοηλού. Ο Σοηλού ήταν αυτός που γυρνούσε με το ελικόπτερο πάνω από την Αδριανούπολη και συντόνιζε τις 10.000 μετανάστες να σπάσουν τα σύνορα στον Εύρο, να καταλάβουν τις καστανές και να ρίξουν την κυβέρνηση. Δεν το ξέρει αυτό ο Μηταράκης? Ο Σοηλού είναι αυτός ο ενορχιστρωτής του μεταναστευτικού εναντίον της Ελλάδας. Ο Σοηλού είναι αυτός ο οποίος είναι ο ενορχιστρωτής του εμπορίου σοκολάτας, ξέρετε, έτσι. Για τόνους μιλάμε, πηγαίνει στο λιμάνι της Μερσίνας, τόνους, και από εκεί και μετά δηλητηριάζεται η Ευρώπη και η Ελλάδα. Και πηγαίνει ο Έλληνας να κάνει, τι είναι ο Μηταράκης?
Γιατί να πάει δηλαδή στους εισμπρόπτους? Τι είναι η Ελλάδα? Η Ελλάδα είναι κανένας διεθνής φιλανθρωπικός οργανισμός? Από πού και σπου? Πολύ απλά. Πολύ απλά. Θέλουν πάλι να εφαρμόσουν τη διπλωματία των σεισμών που εφάρμοσαν το 1999. Θέλουν να την εφαρμόσουν και τώρα για να φέρουν αυτό που του ξέφυγε του Φίλη. Τις πρέσπες του Αιγαίου. Και στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Τέλος πάντων, επειδή τη φάγαμε την ήττα τότε με το Σκοπιανό, μας νίκησαν, τώρα πιστεύω ότι οι Έλληνες πολίτες πρέπει να βρουν τρόπο. Θα μου πείτε, δύο κόμματα εξουσίας είναι. Το ένα είναι χειρότερο απ' τ' άλλο στα εθνικά θέματα. Σκεφτείτε να πάνε και σε καμιά συγκυβέρνηση τι θα γίνει εδώ. Σκεφτείτε, θα ψάχνουμε για Αιγαίο και δεν θα το βρίσκουμε. Για να μην σας πω ότι το ένα από τα 6 στοιχεία που δεν μας αποκάλυψαν, κάνω και μυστική διπλωματία. 3 πράγματα λέει, 6 πράγματα συζήτησε η κυρία Μπούρα με τον Καλίν. Για τα 3 μας είπαν. Τα άλλα 3 ποια είναι? Λένε ότι το ένα είναι η αποστρατικοποίηση των νησιών σε βάθος πενταετίας. Λοιπόν, το χειρότερο πράγμα που μπορεί να συμβεί είναι να μπουν στην συζήτηση προεκλογικά τα εθνικά θέματα. Όμως εδώ φαίνεται ότι είναι αναπόφευκτο. Είναι αναπόφευκτο, δεν θα τους αφήσουμε. Δεν πρέπει να τους αφήσουμε. Όπως έκαναν την αθλιότητα, την προδοσία με τις πρέσπες, δεν πρέπει να επιτρέψουμε άλλη προδοσία. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Καλή νύχτα.